Καλημέρα, Γιώργο Αδαλή. Καλημέρα, καλημέρα Γιώργο, καλημέρα στην Κρήτη, η γενέτειρά μας. Λοιπόν, για απάντησε πρώτα στο φίλο μου τον Αναστάση. Το εμπορικό λιμάνι στη Χάιφα, το ξέρε, φαίνεται ότι θα είσαι σήμερα. Ναι. Το Ισραήλ το έδωσε στους Κινέζους. Περίπατο η συμμαχία με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Μα γιατί? Προχτές στις προάλλες λέγαμε ότι έτσι όπως τα βλέπει ο φίλος, μια αμερικάνικη εταιρεία έχει κονσόρτσιουμ συμμαχία μέσα στο Ιράκ σε πετρελαϊκό οικόπεδο. Μα γιατί μια αμερικάνικη εταιρεία και συγκεκριμένα η Noble Energy, η οποία εξάγει πετρέλαιο στην Κύπρο, δεν είχε επί 4 χρόνια η μοναδική ιδιωτική εταιρεία κονσόρτσιου με την κρατική κινέζικη επιχείρηση πετρελαίου και εξήγαγαν και εξόρισαν πετρέλαιο στην κινέζικη θάλασσα? Πού το είδε το περίεργο? Ποια συμμαχία διαλύεται? Θα σου πω κάτι, Γιώργο, και σε σένα και προς τον φίλο της εκπομπής, που πρέπει να το βάλουν όλοι καλά μέσα στο μυαλό τους. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι πιστεύω ότι τα τραπεζικά ιδρύματα είναι πιο επικίνδυνα για τις ελευθερίες μας από την εξουσία, την αστυνομία και τον στρατό μαζί. Τώρα, αν κάποιοι πιστεύουν ότι αυτό είναι δική μου έκφραση, να τους απογοητεύσω. Το έχει πει πρώτος το 1805 ο Τόμας Τζέφερσον, ο πρόεδρος των ΗΠΑ. Λοιπόν, ξεκινήσαμε λίγο απότομα. Ελπίζω να απάντησα, γιατί εκεί είμαι ο πρώτος που είπε στην Ελλάδα ότι δεν υπάρχουν κρατικές συμμαχίες, ξεχάστε τα αυτά. Υπάρχουν συμμαχίες ιδιωτικών εταιριών ή ιδιωτικών εταιριών με κρατικές εταιρείες, οι οποίες παίζουν το παιχνιδάκι τους μια χαρά. Λοιπόν, για να τα δούμε λίγο ένα-ένα, θα ξεκινήσω εντελώς διαφορετικά. Δεν θα πάω με την επικαιρότητα, θα καταλήξουμε στην επικαιρότητα. Ναι. Πριν κάνα μήνα, σε είχαμε εδώ, Δεκέμβριο. Ναι. Και εκεί που συζητάγαμε, ακόμη δεν είχαμε τόσο πυκνά γεγονότα, ούτε την επίσκεψη στις Ηνωμένες Πολιτείες, ούτε το χτύπημα στο Σολεϊμανί, τον ναι. Ιρανό στρατηγό, τίποτα από όλα αυτά. Εσύ λοιπόν στο πουθενά μας είπες τους δύο στόχους από πλευράς Λιβύης και ποιες εταιρείες είναι, και μας πέταξες και ένα ότι μην είστε και τόσο σίγουροι με τα ζόρια που έχει τα οικονομικά η Exxon και για άλλους λόγους, ότι θα παραμείνει. Και θα παραμείνει στην ευρύτερη περιοχή. Ονομάτισες εκεί μερικές χώρες. Θέλω να τα ακούσουμε μαζί πρώτα, όλοι, να το θυμηθούμε, και μετά θα έρθουμε στο σήμερα γιατί συνέβη κάτι. Μισό λεπτό. Καταρίνα, είμαστε έτοιμοι? Και μάλιστα έχω πληροφορίες ότι αυτά τα 25 δις είναι στοιχεία που διαθέτει σε 11 συνολικά χώρες, από τις οποίες σκοπεύει να αποχωρήσει τελείως η ExxonMobil. Τελείως. Ενώ σύμφωνα πάλι με τις δικές μου πληροφορίες θα παραμείνει μόνο στο Groningen, στο γιγαντιαίο αυτό πεδίο πάνω από την Ολλανδία, που λέγεται Groningen, θα καθίσει εκεί και αυτό το πεδίο τελειώνει, δεν είναι για πολλά χρόνια, να ξέρετε, δηλαδή θα φύγει και από εκεί. Και ενώ όλα τα πράγματα έδειχναν ότι ηρεμεί η κατάσταση, ξαφνικά έρχεται ο οίκος αξιολόγησης Moody's στις 3 Δεκεμβρίου, πριν μια εβδομάδα, και λέει υποβαθμίζω την ExxonMobil από σταθερό outlook σε negative, σε αρνητικό. Τι σημαίνει αυτό? Μεγαλύτερα επιτόκια από εδώ και στο εξής δανεισμού, δυσκολία εξέβρεσης κεφαλαίων και φθηνού χρήματος, άρα σπρώχνουν την ExxonMobil με αυτόν τον τρόπο να φύγει και από άλλες περιοχές και να προχωρήσει σε εκποίηση υπηρεσιακών δυστυχίων πέραν των 25 δις. Λοιπόν, αυτό είπες πριν ένα μήνα, το θυμάσαι? Πώς δεν το θυμάμαι. Μάλιστα. Τι έγινε χθες στη Ρουμανία? Αυτό το οποίο συνέβη στη Ρουμανία και θα πρέπει να παραδειγματίσει ολάκερη την πολιτική σκηνή της χώρας και το πολιτικό προσωπικό σε όλο το φάσμα, το πολιτικό ας το πούμε έτσι, είναι αυτό που συνέβη χτες στη Ρουμανία. Τώρα, στις 8 Δεκεμβρίου, στα μέσα Νοεμβρίου είχα αρθρογραφήσει στην Οικονομική Ασφαλιστική και είχα πει ότι παιδιά προσέχτε, γιατί εδώ μήπως έχουμε επενδύσει σε κουτσό άλογο, διότι με την ExxonMobil θα έχουμε θέματα, και είχα αναφερθεί. Αλλά το είχα πιάσει ακροθυγώς το θέμα. Στο SL Press όμως στις 8 Δεκεμβρίου και μερικές μέρες αργότερα στη δικιά σου εκπομπή, Γιώργο, είχα παρουσιάσει μία ανάλυση στην οποία, ενώ σε όλο τον πλανήτη στα οικονομικά θεωρία γνώριζαν τι συμβαίνει με την ExxonMobil μετά το κράχ του 2014, στην Ελλάδα υγρώνε γόραζαν.
Και είχα παρουσιάσει τότε μία ανάλυση και στην οποία σε κάποιο σημείο έλεγα ότι η Exxon Mobil γι' αυτό και γι' αυτό και γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο θα πουλήσει υποχρεωτικά 25 δις στοιχεία από το ενεργητικό της για να μπορέσει να ανακάμψει έναντι των άλλων εταιρεών και να παραμείνει μία από τις 6 super majors εταιρείες, η οποία Exxon Mobil και σήμερα που μιλάμε είναι η νούμερο 1. Και μπορώ να σας δώσω στοιχεία για αυτά σε σχέση με τις άλλες. Το γεγονός ότι πάει χάλια από στην χρηματιστηριακή της πορεία και έχει δημιουργήσει μεγάλα προβλήματα μέσα στο επενδυτικό κοινό και στους shareholders, στους μετόχους της, σημαίνει διότι δεν ακολούθησε την πορεία που ακολούθησαν οι άλλες. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να την οθούν τώρα στο να μείνει σε 5 τεράστια πεδία τα οποία διαθέτει και να φύγει από όλα τα υπόλοιπα, πουλώντας ό,τι έχει και δεν έχει. Και είχα πει ότι οι χώρες από τις οποίες θα φύγει είναι αυτή, και στο τέλος ανέφερα ότι μία από αυτές τις 11 χώρες είναι και η Ρουμανία. Μάλιστα. Και χθες? Εχθές λοιπόν ξέσπασε μία μίνι πολιτική κρίση στη Ρουμανία, διότι και έχω στείλει ένα άρθρο, θα δημοσιευτεί και πάλι στο SL Press, διότι εδώ και μέρες η Exxon έχει προσλάβει ένα σύμβουλο για να πουλήσει το μερίδιό της στο ενεργειακό πεδίο που κατέχει χρόνια και το ανακάλυψε η ίδια, στο ενεργειακό πεδίο Neptune Deep της Ρουμανίας, μιλάμε για Μαύρη Θάλασσα τώρα, όπου εκεί παλιότερα θα σας σημίσω είχαν γίνει σημεία και τέρατα με την ΑΟΣ, με την Τουρκία πάλι πρωταγωνιστές και τους ίδιους δηλαδή πρωταγωνιστές αυτούς που βλέπουμε στην Ανατολική Λεκάνη της Μεσογείου. Βγήκε λοιπόν η Scotia Bank, η οποία είναι ο σύμβουλος πώλησης του μεριδίου της Exxon, και είπε ότι παιδιά, εγώ για αυτούς τους λόγους έχω κάνει όλες τις απαιτούμενες ενέργειες και σας προσκαλώ, ελάτε να πάρετε το μεριδίο μας. Που εκεί αμέσως οι δημοσιογράφοι έσπευσαν στη βαλκανική χώρα της Ρουμανίας, η οποία λειτουργεί κατά τα πρότυπα της Ελλάδας, ας το πούμε έτσι, είπαν τι είναι αυτά τα πράγματα, και αραβνώ στην εθρία. Αμέσως λοιπόν βούτυξαν τον καινούριο υπουργό οικονομίας, που είναι και συνάμα υπουργός ενέργειας στη χώρα αυτή, και του είπαν τι συμβαίνει εδώ. Εδώ οι Αμερικάνοι φεύγουν. Η Ρουμανία έχει επενδύσει στην Ατοϊκή Συμμαχία, έχει γίνει προκεχωρημένο φυλάκιο του ΝΑΤΟ, τα θυμάστε τα παλιά έτσι. Mm-hmm. Έχουμε αλλάξει όλη μας τη στρατηγική, πετάξαμε τους Ρώσους απ' έξω και τώρα φεύγετε εσείς και αφήνετε την κρατική εταιρεία μόνη και έρημη στη Μαύρη Θάλασσα και από πάνω να οργιάζουν οι Ρώσοι και από κάτω οι Τούρκοι. Μεγάλο πρόβλημα. Και το ρωτήσαν λοιπόν τον Υπουργό, τι γνώμη έχετε για αυτά, και λέει ο Υπουργός, δεν είμαι ενημερωμένος, δεν ξέρω, πρώτη φορά τα ακούω. Α, είναι ο Αδαλής δηλαδή και δεν είναι ο Υπουργός. Μάλιστα. Δηλαδή, έλεος, ας πούμε, δεν μπορεί, ας πούμε, η τελευταία τρύπα του ζουρνά, ο Γιώργος Αδαλής, ας πούμε, να γνωρίζει όλα αυτά. Όχι, δεν είναι η τελευταία τρύπα του ζουρνά, δεν το παγώ έτσι. Αλλά θέλω για να δούμε πόσο μοιάζει η πολιτική σκηνή στα Βαλκάνια σε πολλές χώρες τελικά. Για να πω κάτι, ο Υπουργός Ενέργειας και Οικονομίας, ο Βίρτζιλ Ποπέσκου, δεν μπορεί να μην άκουσε τον Πρωθυπουργό, τόσο καινούριος και αν ήταν. Ένα μήνα πριν, ο οποίος Πρωθυπουργός είχε πει ότι και να φύγει η Exxon Mobil, παρακαλούμε την Αμερικανική κυβέρνηση και το Κογκρέσο να κάνει όλα τα απαραίτητα και να στείλει μια άλλη Αμερικάνικη εταιρεία. Γιατί ήδη έχει ο φάκελος πώλησης του μεριδίου της εταιρείας έχει προκαλέσει ενδιαφέρον από άλλες εταιρείες, μία εκ των οποίων είναι και η ρωσική Lukoil. Τα τα παγώ. Τι ωραίος. Δεν μου λες, Γιώργο Αδαλή, θα πούμε και για το Σολεϊμανί, γιατί εμφανίζεις στα τελευταία σου άρθρα περίπου τη μέθοδο με την οποία αναλύεις, πρέπει να το πω, τα γεγονότα. Και είναι μια μέθοδος που, εν πάση περιπτώσει, με διακυμάνση δικτών οδηγεί σε κάποια συμπεράσματα που μέχρι τώρα έχουν βγει. Θέλω όμως να σε ρωτήσω, εχθές, στην Ελλάδα δεν ξέρω γιατί σήμερα το πρωί κάποιοι πανηγυρίζουν, τεινάχτηκε στον αέρα η σύνοδος στη Μόσχα, στην οποία βεβαίως ξεχάσαμε να πούμε ότι εκτός των Ρώσων παρόντες ήταν και οι Τούρκοι. Τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, ο Χαφτάρ τα μάζεψε προφανώς, γιατί αυτά που του δίνανε να υπογράψει παρά είναι ξεφθύλα για τον ίδιο, και έφυγε. Αυτό δεν σημαίνει ότι το παιχνίδι δεν στρώνεται από τη Ρωσία με τη συμμετοχή της Τουρκίας. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω, πώς το αναλύεις με τον ίδιο δείκτη αυτό εδώ το γεγονός, τι σημαίνει, πέρα από το χάος στην κακομοίρα τη Λιβύη, έτσι. Στις 11 Ιανουαρίου, αν διαβάσεις δηλαδή τα αμυντικά site, τα πολεμικά που λέω, θα δεις ότι ούτε λίγο ούτε πολύ έλεγαν ότι παιδιά είμαστε μέσα στην Τρίπολη και ετοιμαζόμαστε τώρα να τους πάρουμε το κεφάλι. Εγώ διαβάζοντας όλα αυτά και παρακολουθώντας με τη δικιά μου μέθοδο τι συμβαίνει
στα χρηματιστήρια του πλανήτη και στις εταιρείες όλες αυτές και στις εταιρείες πώλησης όπλων που είναι άμεσα ενδιαφερόμενος. Είχα πει, μα καλά, δεν ξέρουν από τις 10 του μηνός, δηλαδή από χτες, ότι εδώ επίκειται τράπεζα διαπραγματεύσεων. Πώς τα γράφουν όλα αυτά, μερικά λεπτά πριν τα μεσάνυχτα που ξημέρωνε δηλαδή η 12η του μηνός. Ναι, ναι, ναι. Έγραφαν λοιπόν όλοι ότι είναι ο Χαφτάρ συνεχίζει προς την Τρίπολη. Εγώ λοιπόν μερικά λεπτά πριν τα μεσάνυχτα γράφω το εξής στο Facebook, γιατί εκείνη την ώρα μπορείς να στείλεις κάπου άρθρο, όλοι κοιμούνται έτσι οι αρχισυντάκτες. Και λέω ότι τα έγκαιρα πολεμικά site σας ενημερώνουν ότι ο Χαφτάρ προεβλάβει στην Τρίπολη. Εγώ λοιπόν σας λέω ότι αύριο τα δελτία, παραλαμβάνω, τα δελτία θα σας ενημερώνουν ότι ο Χάφταρ υπέγραψε κατάπτωση του πυρός. Περισσότερα αύριο, και θέλω να δω τι θα λένε πάλι οι έγκυροι στρατιωτικοί αναλυτές. Αυτά σας είπα, ναι, ότι φέτος θα γελάσουμε πολύ. Γνωρίζω από εκείνη τη μέρα τι θα συμβεί, από εκείνη την ώρα τι θα συμβεί, και είδατε ότι την επόμενη μέρα στις 12 ξαφνικά άρον-άρον μεταφέρθηκαν όλοι αυτοί στη Μόσχα να πάνε να κάνουν μια κατάπαυση του πυρός. Αλλά προσέχετε όμως τι έγραφα εγώ. Μέχρι να πάνε στο Βερολίνο όλοι μαζί, πάλι εμείς εκτός από αυτό, πρέπει να το πω. Ακριβώς, θα το σχολιάσουμε και αυτό, ότι εγώ έγραψα μερικά λεπτά πριν τα μεσάνυχτα, τα δελτία θα σας ενημερώνουν ότι ο Χάφταρ υπέγραψε κατάπαυση του πυρός. Τα δελτία. Σας είπα φέτος θα γελάσουμε πολύ. Που τι σημαίνει, ξέρω τη συνέχεια. Διότι το Χάφταρ και όλους αυτούς τους ηγέτες, αν τους παρακολουθήσεις, επειδή δεν είναι χαζοί και γνωρίζουν τι κάνουν και τι πρέπει να κάνουν, ο Χάφταρ εκτελεί στην προκειμένη περίπτωση δύο αφρικανικές παροιμίες. Η πρώτη λέει, αφρικανική παροιμία είναι αυτή, αν θες να πας γρήγορα πήγαινε μόνος, αν θες να πας μακριά πήγαινε με άλλος. Και η δεύτερη παροιμία τους που είναι γνωστή για όσους έχουν πάει στη Λιβύη, ότι αν δεν ξέρεις πού να πας, κοίτα από πού έρχεσαι. Και με βάση αυτές τις δύο παροιμίες, ο Χάφταρ γνωρίζει ότι στην ουσία αυτό το οποίο πρέπει να δώσει στον κόσμο να καταλάβει είναι ότι αυτός είναι ένας Λίβιος, με αμερικανική βέβαια ταυτότητα, έτσι να τα λέμε και όλα αυτά, άκουσα και την εισαγωγή σας, αλλά αντιμετωπίζει στην ουσία έναν Τούρκο, τον Φαγές Αλ Σάρατζ. Και ο μόνος λόγος ο οποίος, όχι λόγοι που να πήγαινε στην συνάντηση αυτή ήταν πολύ, αλλά ο κύριος λόγος ήταν στην ουσία για να δείξει στη διεθνή κοινότητα ότι κοιτάξτε παιδιά, εδώ έχουμε μια εισβολή τρίτης χώρας που πέφτει και μακριά, της Τουρκίας, μέσα στο έδαφος της Λιβύης. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Θα αφήσουμε τον Τούρκο να αλωνίζει εδώ μέσα στη Λιβύη και να κάνει ό,τι θέλει εμάς τους Λιβύους? Και το κατάλαβαν άπαντες. Τώρα, το μεγάλο λάθος της ελληνικής κυβέρνησης είναι αυτό το οποίο είχα πει από την πρώτη μέρα που ξέσπασε αυτή η ιστορία προς τον νέο πρωθυπουργό της χώρας, ότι κύριε Μητσοτάκη γίνεται απρόβλεπτος. Όταν είστε απρόβλεπτος, μόνο τότε θα μπορέσουν να σας πάρουν στα σοβαρά. Και δυστυχώς δεν έγινε απρόβλεπτος, ούτε ο κύριος Μητσοτάκης, ούτε ο κύριος Δένδιας, με αποτέλεσμα να το πληρώνουν τώρα. Πώς το πληρώνουν τώρα, κύριε Σαχηνή? Με αποπομπή από αυτό που είπατε πριν, με αποπομπή από τη νέα τράπεζα στο Βερολίνο. Α, μάλιστα, μάλιστα. Πείτε μου σας παρακαλώ πολύ, γιατί θέλω να πάμε στο τελευταίο μετά κεφάλαιο, ξέρετε ποιο, αυτό με τη μέθοδο και γιατί μετά το Σουλεϊμανί ήσασταν ο πρώτος που είπατε μέχρι εκεί είναι παιδιά ιστορία, ήρθε και το αεροπλάνο, θα τα δούμε αυτά. Όμως πείτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ, μετά και την επιστροφή του Έλληνα Πρωθυπουργού, μετά τα όσα λέει το αφεντικό εδώ Πάιατ, μετά όσα ακούγονται για τη Χάγη, για τη συνεκμετάλλευση, για τη συνδιαχείριση, όχι να αποφύγουμε ένα θερμό επεισόδιο που η Τουρκία πια με τους χάρτες δεν εμφανίζεται απλά στην Κρήτη, πάει και πιο μέσα από την Ίσυρο κτλ. Αυτή την εικόνα πώς τη βλέπετε εσείς? Αυτή είναι μια συνολική εικόνα. Θα σας υπενθυμίσω ότι τις πρώτες φορές που ξεκινήσαμε να μιλάμε μαζί σε αυτό το φιλόξενο βήμα, και θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για την ευκαιρία που μου δίνετε να εκφραστώ, σας είχα πει ότι κοιτάξτε, πόλεμος δεν γίνεται, αλλά στο αμέσως επόμενο διάστημα θα γίνουν θερμά επεισόδια που θα προκαλέσει ο Ερντογάν ταυτόχρονα και σε Κύπρο και σε Αιγαίο. Και τα θερμά επεισόδια γίνανε, αν θυμάστε. Από τότε όμως δεν έχω σταματήσει να μιλάω και να σας λέω, παιδιά, χαλαρώστε, δεν πρόκειται να γίνει πόλεμος, διότι τίποτα δεν δείχνει κάτι τέτοιο. Το θυμάστε? Ναι, αλλά εγώ ξέρω ότι με την εμφάνιση 2-3 drones, κύριε Αδαλή μου, μιας-δυο επιμελητιών, 2-3 βαρύγδουπων δηλώσεων, το βλέπω και στο τραπέζι της Μόσχας και στο τραπέζι της Άγκυρας και στο τραπέζι του Βερολίνου και στο τραπέζι της Ουάσιγκτον και στο τραπέζι δεν ξέρω και εγώ πού,
Μόνο εμείς είμαστε εκτός. Και οι φίλοι μας οι Ευρωπαίοι, να το πω και αυτό, που τον καταδίκασαν, κυρία Μέρκελ, αυτόν φωνάζει στο Βερολίνο. Οι Ιταλοί σε αυτόν πήγαν στην Άγκυρα. Μην τρελαθώ τώρα. Θα σας το εξηγήσω, γιατί εδώ τώρα στην Ελλάδα βλέπουμε τα πράγματα από μια οπτική γωνία που καλή είναι, δεν λέω, πρέπει να τη βλέπουμε και αυτή. Αλλά το πρόβλημα μας είναι ότι δεν βλέπουμε την οπτική γωνία του χρήματος, του follow the money. Όχι, με συγχωρείτε, εγώ τη βλέπω από την οπτική ότι είμαι, έτσι δεν μου έχουν μάθει να λέω, μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ισότιμο και στο σκληρό πυρήνα. Αν δεν στηρίζουν εμένα, ποιους στηρίζουν τον απέναντι? Καληνύχτα. Δυστυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει απολύτως, ως Ευρωπαϊκή Ένωση όπως την εννοείται. Ναι. Όχι ως Γερμανία. Ως Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει απολύτως κανέναν εσμό, απολύτως καμία ισχύ, απολύτως καμία παρεμβατικότητα στο ζήτημα αυτό το οποίο συζητάμε σήμερα. Όλα τα έχει αναλάβει η Γερμανία. Συνεπώς, αν πράξει σωστά η Γερμανία, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα υποφεληθεί. Αλλά επειδή μονίμως κάνει λάθη, τι γίνεται? Υπάρχει πρόβλημα σε όλες τις χώρες που συμμετέχουν σε αυτό το κλαμπ που ονομάζουμε Ευρωπαϊκή Ένωση. Και μέχρι στιγμής αυτός που το πληρώνει πολύ σκληρά είναι η Ελλάδα. Σε ένα άρθρο το οποίο δημοσίευσα στην Οικονομική Ασφαλιστική, και είναι δημοσιευμένο από σήμερα δηλαδή παίζει, κάνω το ίδιο το οποίο είχα κάνει με την περίοδο στο χτυπήμα τη Αράμκο. Κάνω το ίδιο το οποίο είχα κάνει με την περίοδο του χτυπήματος στα τάνκερ στο Ιράν. Και σας λέω ότι δεν μυρίζει πόλεμος. Το αντίθετο μυρίζει. Μέχρι στιγμής, έτσι. Mm. Πόλεμος, αν γίνει μια παγκόσμια σύραξη, μια περιφερειακή σύραξη, θα γίνει μετά από 1-2 χρόνια. Τώρα δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, ό,τι και αν λένε, από όπου και αν το λένε. Ναι, αλλά ακούστε τώρα εδώ, κύριε Δαλή μου, γιατί ευλόγως ρωτά ο κόσμος. Δεν μπορεί να τα ξέρουμε ούτε εγώ ούτε εσείς όλα, αλλά το θέτω. Εκτιμήσεις κάνουμε. Ναι. Λέει εδώ ο κόσμος. Ξέρετε, λέει, τι δεν καταλαβαίνουμε? Γιατί επισήμως η Ελλάδα δεν παίρνει τηλέφωνο το γερμανό πρεσβευτή, τον οποίον μια χαρά ξεναγήσαμε εδώ στο Ηράκλειο τις προηγούμενες μέρες και σπέβδαμε για φωτογραφίες, να το ρωτήσει επισήμως η ελληνική κυβέρνηση, να μας ενημερώσει για τη γερμανική κυβέρνηση, για ποιο λόγο η Ελλάδα δεν καλείται στο Βερολίνο, όταν είναι στον αέρα ήδη μια παράνομη καταφανώς συμφωνία που μας αφορά και έχει σχέση με τη Λιβύη. Μόνο λέει στο Λιβύο πρέσβη, ναι, το παίζαμε τα είδες. Για τον λόγο που δεν μας καλεί και δεν μας παίρνει σοβαρά ούτε ο Πούτιν, ούτε και ο Ντόναλτ Τραμπ, και όπως σας είχα πει και αμέσως τις προάλλες, δεν ασχολήθηκε, πράγμα που το είχα προβλέψει από το 2016, δεν ασχολήθηκε και δεν ασχοληθεί με την Ελλάδα. Εφόσον η Ελλάδα, όλο το πολιτικό προσωπικό, είναι προσδεδεμένο πίσω από το άρμα της Μέρκελ, γιατί αυτοί οι άνθρωποι να καθίσουν να ασχοληθούν με την Ελλάδα και γιατί να μας καλέσουν? Αφού σου λέω ότι πει η Μέρκελ, αυτό θα γίνει. Είναι αυτό που είχε πει δηλαδή η Μέρκελ στο Πούτιν και στους Κινέζους, και που το έμαθε ο αντιπρόεδρος Δραγασάκης με πικρό τρόπο, μη ρωτάτε αυτούς για τα χρέη τους, με εμάς θα μιλάτε. Να σας πω, εκεί θα με καλέσετε κάποια στιγμή να πούμε για το θριάσιο πεδίο, που για μένα η επένδυση αυτή που δεν έγινε ποτέ είναι το μεγαλύτερο σκάνδαλο. Πώς η Γερμανία ξετίναξε μια κινέζικη επένδυση στην Ελλάδα που θα μπορούσε να έχει αλλάξει τις ισορροπίες. Εδώ όμως, προσέξτε να δείτε τι γίνεται. Στο καινούργιο μου άρθρο που βγαίνει με τίτλο United States Incorporated. Η Δύση πληρώνει τα ασφάλιστρα φόβου. Εδώ, όταν στην Ελλάδα αύριο θα μάθουν και θα αρχίζουν να ασχολούνται με τα ασφάλιστρα φόβου, ένα οικονομικό όρο τον οποίο ακολουθούν πιστά οι κυβερνήσεις στους σχεδιασμούς τους, στην πολιτική της επόμενης μέρας και στην πολιτική της οικονομετρικής εξέλιξης μιας χώρας, και εδώ τον ακούμε πρώτη φορά, τι να συζητήσουμε, κύριε Σαχίνη? Στέλνει εδώ ο κύριος Αναστάσης, επειδή απαντήσατε για τη Χάιφα, έχει έτσι ενδιαφέρον το εξής. Τα σχέδια των Αμερικανών για τη δημιουργία ενός τόξου λιμανιών από την Αλεξανδρούπολη στο Βόλο. Το γεωπολιτικό στρατέγκο που βρίσκεται σε εξέλιξη στο Αιγαίο, με επίκεντρο τα λιμάνια Αλεξανδρούπολης, Καβάλας και Βόλου, όσο και το ναυπηγείο της Σύρου, με προέκταση εκείνο της Ελεσίνας. Αν προσθέσετε και τη χριστουγεννιάτικη έγκριση από τη ΔΕΠΑ τη συμμετοχή με 20% στο μετοχικό κεφάλαιο της Gas Trade, που θα κατασκευάσει τον τερματικό σταθμό LNG στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, την ατάκα Πάιατ ότι οι Έλληνες εφοπλιστές δεν πρέπει να πηγαίνουν στα ναυπηγεία της Τουρκίας, μωρέ μπράβο Πάιατ, της Μάλτας και της Ρουμανίας, γιατί πλέον έχουν επιλογή στην Ελλάδα τη Σύρο, αυτοί θέλαν και οι Ρώσοι, θυμίζω, και την Ελευσίνα. Αν λάβεις υπόψη σου ότι οι Αμερικανοί θέλουν ένα τόξο λιμανιών από την Αλεξανδρούπολη στο Βόλο, με ναυπηγεία στηρίγματα σε Σύρο και Ελευσίνα,
προκαλώντας εφιάλτες οικονομικούς σε Τουρκία, πονοκέφαλο σε Κινέζους στο λιμάνι του Πειραιά αλλά και στον Όλθ. Και αν λάβεις υπόψη σου, λέει, καταλήγω, ότι οι Αμερικανοί θέλουν να προχωρήσει το έργο με την κατασκευή του τερματικού LNG στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, ώστε να απεξαρτηθεί η Ουκρανία από τη Ρωσία σε θέματα ενέργειας, και με 20% μετέχουν στην Gas Trade, ο όμιλος Κοπελούζου, εισηγμένοι στην αμερικανική χρηματική αγορά Gas Log, όπα, η οποία έχει σύγχρονο στόλο με πλοία μεταφοράς LNG, με κύριο μέτοχο τον Έλληνο πλειοκτήτη Πίτερ Λιβανό, η ΔΕΠΑ, καθώς και ο κρατικός διαχειριστής της Βουλγαρίας, Bulgaria's Gas, που είναι ο δέσφατης Βουλγαρίας. Ναι. Αυτά, λέει, θέλω να καταλάβετε ότι το παιχνίδι είναι πολύ χοντρό, πάρα πολύ χοντρό, και μια αποκατάσταση αλήθειας. Αυτό δεν αφορά εσάς, κύριε Αδαλή. Εργαζόμουν σε εξορίξεις. Τα τελευταία χρόνια είμαι σε ελληνική ναυτιλιακή εταιρεία δεξαμενοπλοίων με καθημερινή τριβή με τα καλώπεδα των πετρελαϊκών. Μάλιστα. Τότε ο φίλος σας θα πρέπει να έχει τελευταία άποψη από το τι συμβαίνει στα ναυπηγεία της Ελευσίνας. Εντάξει, μην τα ανοίξουμε εδώ τώρα αυτό. Όχι, ένα λεπτό. Ναι. Δεν αφήνω τίποτα να πέσει κάτω. Σωστά τα λέει ο κύριος, αλλά τα λέει από τη μία πλευρά. Γιατί από την άλλη πλευρά υπάρχουν 7 γεωτρύπανα του ομίλου οικονομού, τα οποία είναι αυτή τη στιγμή παροπλισμένα και ετοιμάζονται και τα υπόλοιπα από τα 11 που έχει, παροπλισμένα στην Ελευσίνα. Τα έχετε δει. Μάλιστα. Και γίνονται χαμός εκεί πέρα. Πώς είναι δυνατόν τα γεωτρύπανα, καθώς και μία πλατφόρμα εξόρυξης. Τι ωραίος κόσμος, λέω εγώ, κύριε Αδαλή. Βέβαια, γι' αυτό σας λέω. Επειδή είμαι γιος και γονός καπετάνιο, αυτά μπορώ να σας απαντήσω ό,τι θέλετε ανα πάσα στιγμή, χωρίς να διαβάζω τίποτα. Τα έχω όλα μες στο μυαλό μου. Αλλά αυτό που ρωτάει στην ουσία, εγώ να ρωτήσω να κρατήσω τώρα για να κάνουμε interactive διαδραστική τη συζήτηση. Με τα refineries plant, τα διελιστήρια, τη Shell στην Αμερική, τι γίνεται, πουλιούνται, πόσα πουλήθηκαν από τα τρία. Όταν θα πουληθούν τα refineries plant στην Αμερική τη Shell, τότε θα συζητήσουμε για αυτά τα οποία λέει ο κύριος Πάιατ και πολύ σωστά επαναλαμβάνει ο ακροατής σας. Και έρχεται ο καιρός σε 2 μήνες και αυτό που σας λέω τώρα κανένας στην Ελλάδα δεν το ξέρει. Για πείτε μου τώρα, πρώτον, για να κλείσουμε το ένα κεφάλαιο να πάμε γρήγορα στο άλλο. Ναι. Άρα εσείς δεν βλέπετε περαιτέρω κλιμακώσεις και νοτίος Κρήτης. Αυτά είναι όλα παιχνίδια τα οποία αφορούν αυτό το οποίο γράφω στο άρθρο μου και αποκαλώ United States Incorporated, δηλαδή Incorporated, όπως είχα γράψει, όπως είχα γράψει Saudi Incorporated, άλλο άρθρο, είχα γράψει άλλο Ukraine Incorporated, έφτασε στο σημείο να γράψω αυτό και στον υπότιτλο λέει η Δύση πληρώνει τα ασφάλιστρα κινδύνου. Να δούμε λοιπόν τι είναι αυτό που φοβούνται όλοι οι ηγέτες. Αποκαλείται στην οικονομία, στην πιάτσα, fear premium. Εγώ το μεταφράζω σε ελεύθερη μετάφραση στα ελληνικά, ασφάλιστρα φόβου. Ίσως να ακούγεται και για πρώτη φορά εδώ στην Ελλάδα και να είμαι και ο νονός του ελληνικού τίτλου του fear premium. Τι είναι το fear premium? Στην οικονομία ο φόβος και η νευρικότητα του επενδυτή μπορεί να αυξηθούν όταν ανακοινωθεί ή περιμένουν ένα γεγονός το οποίο είναι ενοχλητικό. Δηλαδή, τι εννοώ, για παράδειγμα τώρα, έτσι, ένα από τα πολλά που μπορεί να σκεφτεί ο κόσμος, που το αναφέρω στο άρθρο μου. Εάν σήμερα οι μετεωρολόγοι εικάσουν ότι υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα στις αμέσως επόμενες εβδομάδες να χτυπήσει τη Φλόριντα ένας τυφώνας, αυτό σήμερα, άσχετα άμα γίνει μετά από εβδομάδες η πρόβλεψη, έχει άμεσο αντίκτυπο στην επίδραση στην τιμή των συμβολέων για τις αγοραπολισίες πορτοκαλιών που παράγονται στη Φλόριντα. Σήμερα θα ανέβουν οι τιμές. Και οι τιμές θα ανέβουν τόσο πολύ διότι το ασφάλιστρο φόβου αυξάνεται εκείνη τη στιγμή και θα έχουν μια ραγδαία αύξηση των τιμών. Όταν περάσουν οι εβδομάδες αυτές και δούμε, είχαν δίκιο οι μετεωρολόγοι. Αν δεν είχαν δίκιο και εν πάση περιπτώσει δεν έγινε ο τυφώνας ή έγινε αλλά δεν είχε μεγάλες καταστροφικές συνέπειες, το ασφάλιστρο φόβου θα πέσει πάλι στο μηδέν. Και λήξει συναγερμού. Αν όμως γίνει ο τυφώνας και καταστραφούν οι καλλιέργειες των πορτοκαλιών, εκεί λοιπόν έχουμε προβλήματα. Το ασφάλιστρο φόβου, όπως καταλαβαίνετε κύριε Σαχίνη, λειτουργεί κατά έναν τρόπο καθημερινά, κάθε δευτερόλεπτο, στην αγορά ενέργειας. Στην αγορά υδρογονανθράκων, να το πούμε έτσι, για το πετρέλαιο. Πιο προληπτικό ασφάλιστρο δεν έχω ξανακούσει, πρέπει να σας πω. Προληπτικό.
Προλαμβάνει. Κάθε δευτερόλεπτο συζητάμε. Περίπου σαν το χτύπημα του, στο Σολεϊμανί από του Αμερικάνου που είπαν το κάνανε για προληπτικού λόγου. Καταλήξαν τώρα, μετά από τρει εβδομάδε, ότι ήταν προληπτικό το χτύπημα. Ναι. Αυτό προσέξτε τώρα να δείτε έτσι. Ακόμα και μια δήλωση του Πούτιν ή του Τραμπ μπορεί να προκαλέσει εκτόξευση των ασφαλίστρων φόβου. Όπως επίσης. Μας μπλέκετε τώρα, κύριε Δαλίου. Εγώ θέλω να το πω. Κάναμε αμάν να ξεκαθαρίσουμε τα ασφάλιστρα κινδύνου. Τα θυμάται ο κόσμος, τα CDS. Τώρα μας βάλετε να μάθουμε και τα ασφάλιστρα φόβου. Λοιπόν, όχι ο κόσμος, να τα μάθουν οι πολιτικοί μας πρώτα και τα επιτελεία τους. Σωστό και αυτό. Όταν βλέπετε λοιπόν ότι οι επιθέσεις σε τάνκερ στον Περσικό κόλπο κάνουν μια έξαρση στον τύπο δυσανάλογη με το γεγονός αυτό, σημαίνει ότι κανένας δεν κάθεσε να δει την ημέρα εκείνη που έγινε η επίθεση στα τάνκερ. Πώς αντέδρασαν οι αγορές, ρε παιδί μου? Αυτοί είναι που προκαλούν τους πολέμους ή αποσεωβούν τους πολέμους. Όλοι μιλάγαν τότε για πόλεμο, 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 πόλεμο. Σας υπενθυμίζω. Εγώ στην εκπομπή σας είχα πει τίποτα δεν πρόκειται να γίνει. Οι αγορές ταρνίστηκαν. Το θυμάστε? Οι αγορές ταρνίστηκαν. Τελείωσε. Ξανά πάλι τα ίδια παραμύθια είχαμε με την επίθεση στην Αράμκο. Και πάλι με είχατε καλέσει και σας είπα δεν θα γίνει πόλεμος. Παρότι είναι το σοβαρότερο γεγονός και σε μια τεχνική μου ανάλυση είχα παρουσιάσει τα 21 μεγαλύτερα σοβαρά γεγονότα στην παραγωγή παγκόσμιου πετρελαίου. Και αυτό ήταν το σοβαρότερο. Όμως είχε την μικρότερη επίδραση στα συμβόλαια φόβου από όλα τα άλλα. Και πάλι στην επίθεση του Σολεϊμανί, πάλι είχα αρθρογραφήσει και είχα πει ότι ο θάνατος του Σολεϊμανί, όχι δολοφονία, και πολύ σωστά σε μια εκπομπή σας άκουσα να λέτε όχι Σολεϊμανί, αλλά Σολεϊμανί. Ναι. Είχατε μεγάλο δίκιο σε αυτό και εμένα καμιά φορά στις εφημερίδες με διορθώνουν, ενώ το γράφω Σολεϊμανί, αυτοί το βάζουν Σολεϊμανί, ενώ είναι Σολεϊμανί. Σας είχα γράψει και είχα αρτογραφήσει ότι δεν πρόκειται να γίνει πόλεμος, πια έχουν ξεσηκωθεί όλοι οι στρατιωτικοί αναλυτές και προβλέπουν πόλεμο. Ίσως ήμουν ο μοναδικός ο οποίος είπε ξεκάθαρα στα ράτα, ξεχάστε τον πόλεμο. Γιατί? Διότι δεν μυρίζω τις δάφνες. Επί της ουσίας κάνω δουλειά η οποία θέλει κάποια εργαλεία, θέλει χρήση υπολογιστών, να ξέρεις λίγο αυτή την τεχνική και πάνω απ' όλα να είσαι οικονομέτρης. Τι είναι ο οικονομέτρης? Πολλοί με ρωτάνε τι διαφορά έχει από ένα οικονομολόγο. Ο οικονομολόγος ξέρουμε όλοι τι είναι. Ο οικονομέτρης είναι ο μετεωρολόγος της οικονομίας. Προβλέπει τις καταστάσεις οι οποίες θα γίνουν σε μια βραχυπρόθεσμη, μεσοπρόθεσμη, μακροπρόθεσμη περίοδο. Όπως επίσης ο οικονομέτρης έχει τη δυνατότητα να κατασκευάσει καταστάσεις και αυτό είναι επικίνδυνο. Γιατί η οικονομετρία χρησιμοποιείται σαν το μαχαίρι. Ή το χρησιμοποιείς ως εργαλείο για να κόψεις το ψωμί και να τραφείς και να φας, ή το χρησιμοποιείς ως δολοφονικό εργαλείο για να σκοτώσεις, να καθαρίζεις κάποιον που το θεωρείς εχθρό σου. Αυτή είναι η οικονομετρία. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει. Συνεχίζω λοιπόν αυτά την παρένθεση. Ο θάνατος του Σολεϊμανί στις 3 Ιανουαρίου είχε μία μεταβλητότητα στις ημερήσιες, στη διακύμαση της ημερήσιας τιμής εκείνη. Και πάλι δημοσίευσα μια μελέτη που αφορούσε όλους. Πολεμπόρους όπλων, πετρελαϊκές. Τη θυμάστε, πετρελαϊκές? Ναι, ναι, τη θυμάμαι. Πώς δεν θυμάμαι? Πετρελαϊκές εταιρείες, τις μεταφορικές εταιρείες και απέδειξα πώς αντέδρασαν αυτές οι εταιρείες. Όμως, αυτό το οποίο δυσκολεύεται ο κόσμος να καταλάβει και λογικά γιατί δεν έχει γνώση οικονομετρίας, είναι ότι εμάς δεν μας ενδιαφέρει η τελική τιμή, το επίπεδο δηλαδή της τιμής ενός δείκτη, που στην προκειμένη περίπτωση είναι η τιμή του πετρελαίου, αλλά μας ενδιαφέρει η ημερήσια διακύμανση. Αυτό μας ενδιαφέρει. Πώς αντιδρούν εκείνη τη μέρα, τη στιγμή του γεγονότος. Γι' αυτό επιμένω σε αυτό το πράγμα. Και κάθισα λοιπόν την ημέρα της 3 Ιανουαρίου, την ημέρα της επίθεσης του Σολεϊμανί και είδα τις ημερήσιες αντιδράσεις στα μεγαλύτερα χρηματιστήρια. Τις διακυμάνσεις στα μεγαλύτερα χρηματιστήρια. Τη συνέκρινα με αυτή τη Αράμκο, με αυτή τη Αραβική Άνοιξη, με αυτή τη Lehman Brothers και είδα ότι ήταν η πλέον ασήμαντη από όλες. Όταν λοιπόν ένας οικονομέτρης βλέπει ότι ένα τόσο σοβαρό γεγονός λειτουργεί ως, προσέξτε, ως τεκμαρτή μεταβλητότητα τώρα σας λέω, στην ημερήσια διακύμανση. Λειτουργεί τόσο ασήμαντα σε σχέση με άλλα γεγονότα. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν πάμε για πόλεμο, αλλά πρόκειται για ένα συμβόλαιο φόβου το οποίο πρέπει να αυξηθεί. Γιατί πρέπει να αυξηθεί? Γιατί έγινε ο θάνατος του Σολεϊμανί? Γιατί δύο μέρες πριν υπήρξε μια συμφωνία στο χωρών του ΟΠΕΚ για μείωση παραγωγής, η οποία σταμάτησε το ράλι ανόδου των τιμών του πετρελαίου. Και τα παραθέτω αυτά διαγραμματικά. Υπήρξε ένα ράλι τους τελευταίους μήνες
που αύξησε τα επίπεδα των τιμών του πετρελαίου, ειδικά του West Texas, και του Brent, αλλά ειδικά του West Texas του Αμερικάνικου, και άρχισε να πέφτει δύο μέρες πριν η τιμή του πετρελαίου. Και κάποιοι χάλαγαν τα σχέδιά τους με αυτό το πράγμα. Αναγκαστικά κάτι έπρεπε να γίνει. Επιλέχθηκε λοιπόν ο θάνατος του Σολεϊμανί ως ένα γεγονός που θα συνέχιζε το ράλι. Και το συνέχισε το ράλι, κύριε Σαχίνη, με μια διαφορά, ότι εκείνη τη μέρα φάνηκε από την τεκμαρτή μεταβλητότητα ότι ακόμα και ο θάνατος του Σολεϊμανί δεν είναι δυνατόν να συνεχίσει την άνοδο των τιμών. Και από εκείνη την ημέρα μέχρι και σήμερα οι τιμές του πετρελαίου πέφτουν. Να βάλω κι εγώ μια πολιτική μεταβλητότητα. Βεβαίως. Ο θάνατος Σολεϊμανί μπορεί να είναι. Συγγνώμη, σας τα λέω. Προφανώς. Σας τα λέω, γιατί αναγκάστηκα πλέον μετά από πίεση στην αρχισυνταξία που υπήρξαν διάφορες επιστολές και αιτήματα από αναγνώστες της εφημερίδας που είναι συνδρομητική στο εξωτερικό. Ξέρετε, εφημερίδα εμείς είναι στα αγγλικά. Ναι, το ξέρω. Υπήρξαν αιτήματα και πιέσεις ότι ρε παιδί μου, εντάξει, αυτός ο άνθρωπος λέει και κάποια, τι μέθοδο χρησιμοποιεί, σε εξηγήσει. Και έγραψε αυτό το άρθρο που το εξηγώ. Όταν λέω δεν μυρίζω τις δάφνες. Εδώ εξηγώ... λέω το εξηγήσατε σήμερα επαρκώς. Εγώ θέλω να βάλω μια πολιτική μεταβλητότητα. Ο θάνατος Σολεϊμανί φέρνει πιο κοντά τον Τραμπ με την ηγεσία του Ιράν. Το λάθος ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο θέλετε που στήχησε τη ζωή σε 200 ανθρώπους. Χοντρικά το λέω. Με την πτώση του αεροπλάνου ακόμη πιο κοντά. Και έχω την εντύπωση ότι όλοι μαζί έχουν εξυπηρετηθεί σε αυτή την ιστορία. Δηλαδή και η πολιτική ηγεσία του Ιράν που τα έχει βάλει με το πιο σκληρό πυρηνικό εσωτερικό σύστημα που πάει απευθείας στον Αγιατολά Χαμενεϊ, αισθάνεται αυτή τη στιγμή ότι έχει φύγει ένας μεγάλος παίκτης των σκληρών, ο Σολεϊμανί από τη μέση. Έχει ένα αεροπλάνο πέσει από τους φρουρούς της Επανάστασης, λάθος ξελάθος, το έχουν χρεωθεί. Έρχονται οι εκλογές, μια χαρά μπορεί να τα βρει με τον Τραμπ και να δούμε μια καταπληκτική συμφωνία. Θυμάστε με τον Κιμ που θα πατάγαν τα κουμπιά. Μα και εκεί δεν τα λέμε ότι είναι λαγός αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Και κανένας πόλεμος και κανένα κουμπί δεν απαντηθεί. Τι λέμε τώρα. Προσέξτε, θα σας απαντήσω στην πολιτική σας αυτή η ερώτηση. Πώς όμως, προσέξτε τώρα, με την αιρετικότητα της εκφοράς του λόγου μου και της μεθόδου που χρησιμοποιώ. Η πολιτική, ακόμα και αυτή του Ιράν, ακόμα και ο ίδιος ο Σολεϊμανί, χρησιμοποιούν και καθοδηγούνται από το πώς η τεκμαρτή μεταβλητότητα επηρεάζει τις αγορές καθημερινά. Σας λέω, ακόμα και ο ίδιος ο συγχωρεμένος ο Σολεϊμανί θα μπορούσε να ήταν ένας πολύ καλός businessman αυτός εκεί, με αυτά που έχει κάνει, που μπορώ να σας περιγράψω σε κάποια άλλη εκπομπή. Η τεκμαρτή μεταβλητότητα και η τιμή του πετρελαίου, μιας και γι' αυτό συζητάμε σήμερα, σχετίζονται αρνητικά. Όταν έχουμε υψηλή μεταβλητότητα, έχουμε μείωση των τιμών του πετρελαίου. Και αντιστρόφως, η χαμηλή μεταβλητότητα σηματοδοτεί και περιόδους αύξησης των τιμών του πετρελαίου. Άρα, ένας πολιτικός σοβαρός και όχι κάποιος από τους κατσαπλιάδες οι οποίοι εμφανίζονται σωτήρες σε αυτήν εδώ τη χώρα, παρακολουθεί αυτό το πράγμα. Και όταν το παρακολουθεί, και το παρακολουθεί στενά και το κάνει monitoring, ξέρει ποιες θα είναι οι αντιδράσεις των παιχτών κλειδιών. Δεν μπορεί να υπάρχουν συγκεκριμένα στάνταρ στην τεκμαρτή μεταβλητότητα στις χρηματαγορές αυτή τη στιγμή, που σημαίνει ότι οι υπόλοιποι ηγέτες ακολουθούν αυτή την πίεση της αγοράς, για να μην επαναστατήσουν οι επενδυτές και τους κάψουν και τους ρίξουν από τις θέσεις τους, είτε αυθημερών είτε στις επόμενες εκλογές. Οι σωστοί πολιτικοί παρακολουθούν αυτά τα πράγματα και από εκεί εξάγουν συμπεράσματα. Και αν δεν έχουν την ικανότητα οι ίδιοι να το κάνουν, έχουν επιτελεία. Τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, προσέξτε να δείτε τι έγινε. Ο θάνατος του Σολεϊμανί ήταν αυτός ο οποίος συνέχισε την άνοδο των τιμών του πετρελαίου σε ένα ράλι. Δεν ήταν όμως αρκετή και δύο μέρες μετά άρχισαν οι τιμές να καταπέφτουν πάλι, οι τιμές του πετρελαίου. Τα συμβόλαια όμως του φόβου, The Fear Futures που σας είπα πριν και σας εξήγησα τι είναι, δεν είχαν παραμείνει υψηλά, ήταν στη μέση. Έπρεπε λοιπόν να μηδενιστούν τα συμβόλαια φόβου, ούτως ώστε να συνεχίσει η αγορά της Αμερικής, της Ρωσίας, της Γερμανίας, αλλά και η αγορά του ίδιου του Ιράν, να συνεχίσει την ήρεμη πορεία της, την κανονικότητά της. Και πώς έγινε αυτό? Όλο τυχαίως, κύριε Σαχίνη, έγινε με την πτώση, την κατάρρευση που στήχησε τόσες ζωές του αεροσκάφους. Την ημέρα αυτή μηδενίστηκαν τα συμβόλαια φόβου. Ωραίο stability, με 160 νεκρούς. Φοβερό. Αυτό γιατί σας το λέω. Διότι κάποιοι πρέπει να καταλάβουν ότι σε τούτο εδώ τον κόσμο, όπως είναι και το μότο της CIA, τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται.
Αν εμείς θέλουμε να βλέπουμε τα πράγματα με μια στενή ματιά, ας το πούμε έτσι λίγο ρομαντική, του τύπου Ελλάς-Γαλλία συμμαχία, τα ομόδοξα κράτη, η συμμαχία του ΝΑΤΟ. Μα εδώ, καθημερινά, εντός της Αμερικής, ας πούμε για παράδειγμα, διεξάγεται ένας πόλεμος. Όχι, τι μου έκανες, κύριε Δαλή, λέει εδώ η κυρία Μαρία. Δηλαδή, λέει, να προσέχω καθημερινά τα ασφάλιστρα κινδύνου. Όπα, να τα. Όχι τα ασφάλιστρα κινδύνου, τα ασφάλιστρα φόβου. Για το αν θέλω να πάω ταξίδι που το έχω κλείσει με τον καλό μου του χρόνου αεροπορικά. Δεν θα το προσέχει η κυρία Μαρία. Καταλάβατε πώς ναι, το λέει ο κόσμος. Ναι. Δεν θα το προσέχει η κυρία Μαρία αυτό. Η κυρία Μαρία πρέπει να πάει το ταξίδι της ανά πάσα στιγμή. Αυτός ο οποίος είναι υποχρεωμένος να το προσέχει είναι το Υπουργείο Εξωτερικών, η Προεδρία της Κυβέρνησης και το Γραφείο του Πρωθυπουργού. Αλλιώς είμαστε για τα μπάζα στη σύγχρονη κοινωνία, αν δεν το έχετε καταλάβει. Γιώργος Σαδαλής, θέλω να τον ευχαριστήσω θέρμα για αυτή την εξαιρετικά εκτεταμένη συζήτηση σήμερα. Όμως νομίζω ότι μας εξήγησε, δεν το κάνουν πολύ αυτό, δεν βάζουν δηλαδή σε δημόσια θέα και τη μέθοδο που χρησιμοποιούν και τα αποτελέσματα που παράγει. Αλλά εξάρτητα τώρα το τι άποψη έχω εγώ, ένας ο άλλος, δεν έχω δει και πολλούς. Να λέμε, παιδιά, εγώ αυτό έτσι χοντρικά δεν μας είπε, μπορεί να τα πει από ένα ραδιοφωνό, αλλά χοντρικά και αυτά γράφω και στο άρθρο μου. Και όποιος θέλει μπαίνει, βλέπει. Τον ευχαριστώ θερμά. Έχω μισό λεπτό να σας πω ναι, κάτι. Ναι, μισό λεπτό να έχετε. Να το πάω λίγο πολιτικά και λίγο κοινωνικά. Στην Τουρκία, και όπως ξεκίνησα με παροιμίες, έτσι θα κλείσω τη σημερινή μας συνέντευξη. Στην Τουρκία, όποιος έχει ζήσει εκεί ξέρει ότι στη χρηματαγορά ή ας πούμε στα διάφορα χρηματιστηριακά γραφεία στην Κωνσταντινούπολη που γίνεται το χοντρό παιχνίδι, λένε οι αντικριστές, ο κόσμος δεν έχει ντροπή, έχει συμφέρον. Αυτό λένε. Και αυτό είναι το μότο τους και έτσι πορεύονται. Στην Ελλάδα, κύριε Σαχίνη, θα σας πω κάτι και θα κλείσω με αυτό. Ξέρετε τι ισχύει. Αν έθεσε μια δουλειά σε ένα τεμπέλι, αμέσως θα αυτοχρηστεί σύμβουλος.